Ένα πλοίο ακυβέρνητο πηγαίνει στη Σκύρο ανάμεσα από τα κύματα που είναι σαν μαύρα, όχι πρόβατα, δεν είναι πρόβατα, είναι άρνακες που λέει ένας φίλος. Αριστερά η Σκάτζουρα εκεί, το νησί αυτό, και στάσου αυτό να πάρω και μπροστά. Το δεξί Βιτσιρέλο δεμένη η σκότα της Μαΐστρας, ο κάθεται στο gangway εκεί πέρα και μπροστά ελπίζουμε ότι κάποια στιγμή θα δούμε στον ορίζοντα τη Σκύρο. Αριστερή μνημη είμαστε, δευτερόπριμα, καιρός 4 μποφόρ, όπου περιμένουμε λίγο να φτιάξει ο καιρός και θα σας δείξουμε μερικές σκηνές από τα προβατάκια που έρχονται από την παραλία. Μόνο ότι η παραλία είναι κοντά, του κυρίου δίπλα του αναποδογύρισε το ντίνγκι κανονικά. Τις προάλλες του είχε αναποδογυρίσει το ντίνγκι με τη μηχανή. Ο καιρός στη Σκύρο είναι ελαφρώς ανεμώδης, ναι. Παραπλέοντας νότια της Σκύρου προς Δυσμάς. Πηγαίνοντας προς Κόπελο, επιστρέφουμε από Σκύρο. Πλήρης ιστιοφορία. Και δίπλα γύρω το Πέλαγο, νότια η Εύβοια. Αυτόματος πιλότος. Τα κορίτσια στον ήλιο, κορίτσια στον ήλιο, Με το φρίστ και με το φρίστ και με μία. Α, έτσι. Έχουμε αφήσει με το νέο μέλος του πληρώματος, Γιάννη Τσικρικόνη, Αργυρίου Τσικρικόνη, που κάθεται και παίρνει το πρωινό του ανάμεσα από τον πατέρα του και τη μάνα του. Και βέβαια το σύνηθες πλήρωμα, η Αν και η Μαρία, είναι σήμερα Τρίτη, αν θυμάμαι καλά, είναι Τρίτη. Ναι. Και παίρνουμε το πρωινό μας πρωί στη Σκόπελο πριν σαλπάρουμε. Γιάννη, καλώς όρισες. Ευχαριστώ. Η Φιλομέλα στο λιμάνι της Σκοπέλου. Από τις κουκουναριές στην παραλία. Ήρεμο νερό. Ο ήλιος έδισε. Yeah.
Έλα, Γιάννη. Ετοιμασία για αποβίβαση. Και απέναντι το ξενοδοχείο Αστήρ Παλάς.